Και να ξεπληρώσω από τι σε μια κοπέλα για να έχω σχέση, για να... Λέτε και να ξεπληρώσω όλοι εσείς ο κόσμος. Να ξεπληρώσω από τι σε μια κοπέλα? Είχα με κάποια κοπέλα δεσμό, κάποια σχέση και της φέρθηκα άσχημα? Της φέρθηκα άσχημα? Της έχω φερθεί άσχημα? Είχα κάποιο δεσμό και της φέρθηκα άσχημα? Την κακομεταχείρισα? Της έκανα μαλακίες? Από τι να ξεπληρώσω? Και από τον κόσμο? Τι είμαι, εγκληματίας? Οι άλλοι γιατί δεν ξεπληρώνουνε? Αλλά κολόπεδα γιατί έχουνε? Κάτι κολόπεδα που δεν φέρονται σωστά και κάνουνε μαλακίες και τις βαράνε, αξίζουνε. Και εγώ θα είμαι στην απέξω. Όπου και να πάω, ο κόσμος παντού, τα πράγματα μαύρα. Φίλοι, εγώ και σχέσεις στη ζωή μου δεν θα κάνω. Και οι άλλοι δηλαδή και αυτοί στην κοινωνία είναι σωστοί. Είναι καλοί, άγιοι και σωστοί. Και για τους άλλους δεν μιλάτε, δεν ασχολείστε καθόλου. Μόνο εκτός και της πάρει κανένα λαιμό, της κόψει καμιά καροτίδα και την εδείξει τηλεόραση. Μόνο κάνας αντένας. Καθόλου δεν μιλάτε. Δεν ασχολείστε τίποτα με τους άλλους. Και ούτε τους δικάζετε. Εμένα γιατί με βάλατε τόσο στόχο? Και για τα λάθη που είχα κάνει και για τα λάθη μου και εγώ που είχα κάνει είναι ντροπής μου αυτά τα πράγματα και τα σκηνικά που έκανα στο σπίτι που μάλωνα. Για τα σκηνικά αυτά τα πράγματα που έκανα, ντροπής μου, ναι. Ντροπής μου ρε, ντροπής μου ρε καλοί εσείς. Ντροπής μου, ντροπής μου. Έκανα λάθη και εγώ, ντροπής μου για αυτά που γινόντουσαν τα σκηνικά τα πράγματα. Δεν έπρεπε. Και για πράγματα μαλακίες. Λόγος. Ντροπής μου. Έκανα λάθη. Αλλά όμως δεν είμαι ούτε και ο τελευταίος, αλλά όμως δεν είμαι ούτε και ο πρώτος ούτε και ο τελευταίος. Με τους άλλους όμως που σας κάνουν λάθη σε εσάς τις γυναίκες, τους συγχωρείτε και τους έχετε ακόμα στο πράμα σας. Και δεν τους δίνετε τον πούλο και συγχωράτε τις μαλακίες τους. Εγώ γιατί δεν αξίζω κοπέλα? Εγώ γιατί δεν αξίζω κοπέλα? Και όπου πάω δηλαδή τα πράγματα θα είναι μαύρα στη ζωή μου. Και θα νομίζουν άσχημα πράγματα για μένα. Και θα νομίζουν άσχημα πράγματα για μένα, και κοπέλα, να αυτά θα έχω. Φίλοι. Και είσαι άσχημος, δεν είσαι ωραίος και δεν μετράς. Κάτι άλλοι σαβούριδες και κάτι χοντροί, αυτοί μετράνε παραπάνω, και πιο πολύ. Που έχουνε μοντέλα. Και εγώ είμαι σκουπίδι. Σκουπίδι. Και τον εαυτό μου θα τον φτιάχνω. Και τον εαυτό μου θα τον φτιάχνω. Και δεν είμαι ψώνιο να το παίζω όπως άλλοι. Και δεν είμαι ωραίος κούκλος Θεός Άντρακλας. Και τον εαυτό μου θα τον φτιάχνω. Και δεν είμαι ωραίος Θεός κούκλος Άντρακλας. Και τον εαυτό μου θα τον φτιάχνω. Και οι άλλοι σαβούριδες και κάτι παιδοβούβαλα, κάτι χοντροί, μετράνε πιο πολύ και παραπάνω για μοντέλα. Που έχουνε μοντέλα. Και κολόπεδα άλλα για κοπέλες και σχέσεις. Και εγώ θα είμαι στην απέξω. Και εγώ θα είμαι στην απέξω. Και όλος ο κόσμος εσείς με τους άλλους δεν ασχολείστε καθόλου. Ούτε μιλάτε ούτε δικάζετε. Εμένα γιατί με δικάζετε? Εμένα γιατί με δικάζετε? Και οι άλλοι δηλαδή αυτοί στην κοινωνία και στον κόσμο είναι σωστοί και αυτοί, καλοί και άγιοι. Και με άλλους που κάνουν τα λάθη σε εσάς. Όσο για μένα που λέτε έκανα λάθη στο σπίτι που μάλωνα με τους γονείς μου, με την οικογένειά μου, και για τα πράγματα που γινόντουσαν, οι φασαρίες που έκανα και για τα σκηνικά αυτά. Λάθος μου. Έκανα λάθος. Και διαχειρίστηκα τα πράγματα λάθος. Για έναν λόγο, για ένα πράγμα, μαλακία. Όμως δεν είμαι ούτε και ο πρώτος ούτε και ο τελευταίος. Κι άλλοι κάνουνε λάθη. Άλλοι κάνουνε σε εσάς τις γυναίκες λάθη. Αλλά στους άλλους και συγχωράτε. Και τις μαλακίες συγχωράτε. Με τους άλλους όμως συγχωράτε και τα έχετε. Τους έχετε ακόμα μέσα στο πράμα σας.
Εγώ τι έκανα και από τι να ξεπληρώσω? Σε μια κοπέλα από τι να ξεπληρώσω που λέτε για να έχεις κοπέλα πρέπει να ξεπληρώσεις? Να ξεπληρώσω από τι σε μια κοπέλα? Τα είχα με κάποια κοπέλα δεσμό, είχα σχέση με κάποια κοπέλα, είχα κάποιον δεσμό και δεν τις φέρθηκα σωστά, τις φέρθηκα σκάρτα, τις έκανα μαλακίες, την κακομεταχείριζα? Όχι. Και στον κόσμο τι να ξεπληρώσω? Τι είμαι, εγκληματίας? Είστε οι χειρότεροι. Οι χειρότεροι είστε. Οι χειρότεροι είστε. Και μαλακισμένες και μαλάκες όλοι. Και όπου πάω τα πράγματα μαύρα στη ζωή μου. Κοπέλες εγώ και φίλοι σχέση δεν θα έχω, Την πλάτη της, τον κόλο της θα έχω. Και οι άλλοι στον κόσμο και στην κοινωνία είναι και αυτοί άγιοι, σωστοί, καλοί και για παράσημα, για μπράβο. Κάτι κολόπεδα που δεν φέρονται σωστά, κάνουν μαλακίες, τις βαράνε. Οι άλλοι που κάνουν κάτι κολόπεδα που δεν φέρονται σωστά και κάνουν μαλακίες και τις βαράνε, αξίζουν. Και με άλλους δεν μιλάτε, δεν λέτε τίποτα. Και με τους άλλους δεν λέτε τίποτα. Για τους άλλους δεν λέτε τίποτα και δεν ασχολείστε. Όπου και να πάω τα πράγματα μαύρα στη ζωή μου. Δεν θα κάνω ούτε και σχέση κοπέλα θα έχω και θα νομίζουν άσχημα πράγματα για μένα. Και με τους άλλους ούτε και ασχολείστε ούτε και μιλάτε. Και κοπέλα σχέση δεν θα έχω, φίλοι. Τον κόλο της θα έχω.